Κυρία Δήμαρχε, την τελευταία φορά που ήρθα στο γραφείο σας, από ό,τι θυμάμαι, είχα μια άσχημη εμπειρία. Με συμπεριφερθήκατε πάρα πολύ άσχημα. Με κάνατε να νιώσω ότι ήμουν ένα σκουπίδι του δρόμου και στο τέλος με είπατε και προδότη. Τώρα ζητάτε ο προδότης να έρθει στο γραφείο. Λοιπόν, εγώ δεν μπορώ να το αφήσω έτσι αυτό, κύριε Πρόεδρε, ούτε πρόκειται να τον αφήσω να συνεχίσει. Επί του προσωπικού, τι ακριβώς συνέβη, κύριε, σας αρέσει να το παίζετε πιτσιρίκι 3-4 χρονών, το καημένο, το κατατρεγμένο, που η Δήμαρχος δεν το αγαπάει και το συμπεριφέρεται σαν σκουπίδι του δρόμου? Πώς αισθάνθηκε η Δήμαρχος, πόσο σκουπίδι του δρόμου αισθάνθηκε η Δήμαρχος όταν αποχωρήσατε από την παράταξή της χωρίς να έρθετε να την ενημερώσετε και να της πείτε μια κουβέντα? Ανδρίκια, στα ίσια, παντελόνια φοράτε, χωρίς να κρυφτείτε πίσω από κανέναν. Κυρία Δήμαρχε, ή αν δεν μπορείτε να το κάνετε μόνο σας, βάλτε κάποιον άλλο να το κάνει για σας. Ή αν δεν μπορείτε, γράψτε μου μια επιστολή. Κυρία Δήμαρχε, φοβάμαι να έρθω στο γραφείο σας για να μην με δείρετε και γι' αυτό σας γράφω ότι σκοπεύω να αποχωρήσω από την ομάδα σας, γι' αυτό και γι' αυτό το λόγο. Όλοι οι κάτοικοι του Αμυγδαλαιώνα, του Σταυρού, αλλά όπως ξέρετε και τον τελευταίο χρόνο η κοινότητα έχει πάρει τη γραμματιακή υποστήριξη πολυστήλου δάπτου και μικροφορείου, σας δηλώνουμε πως πρέπει να μείνει ανοιχτό και σε λειτουργία το γραφείο της κοινότητας του Αμυγδαλαιώνα για τους εξής λόγους. Ο Αμυγδαλαιώνας είναι μια ιστορική κοινότητα, με έτος ίδρυσης το 1918. Σε αυτή λοιπόν τη μακραίωνη πορεία του Αμυγδαλαιώνας είτε ως κοινότητα, ως τοπική κοινότητα και αργότερα ως δημοτική κοινότητα, κανείς ποτέ δεν διανοήθηκε το κλείσιμο του γραφείου της και κατ' επέκταση ολόκληρου του κτηρίου. Αυτή τη στιγμή δεν υπάρχει γραμματέας. Το κτίριο, ναι με να το ανοίγω, δεν μπορώ να παρέχω καμιά υπηρεσία στους κατοίκους, άρα το κτίριο είναι κλειστό αυτή τη στιγμή. Σήμερα ακούμε πολλά λόγια και πολλές δικαιολογίες, αλλά για μια ακόμα φορά λίγα έργα. Λυπάμαι πάρα πολύ, αλλά αυτό δείχνει πόσο θλιβερή είναι η κατάσταση στο Δήμο μας. Ότι θα αποχωρούσε ο υπάλληλος ήταν γνωστό. Και δεν είναι δικαιολογία ότι κρύβονται, στέκονται σε μια γωνιά και λένε θα συνταξιοδοτηθώ ύστερα από έναν απροσδιόριστο χρόνο και έτσι δεν μπορείτε Σαφώς δεν είναι δικαιολογία. Έτσι, Σαφώς δεν είναι δικαιολογία. Εσείς μπορείτε να ασκήσετε τα διευθυντικά σας δικαιώματα και είναι. να επιβάλλετε στον υπάλληλο να κάνει τη δουλειά. Θέλω να πω απλώς ότι 5 χρόνια μετά ακόμη εδώ είναι. Ναι, ναι. Άρα δεν κάνατε καλά τη δουλειά σας ύστερα από 5 χρόνια. Αυτό διαπιστώνουμε τώρα. Ότι ύστερα από 5 χρόνια αφήσατε το δεν καταλάβει. Μάλλον δεν καταλάβει. Εγώ εκείνο για το οποίο αυτή τη στιγμή μέμφωμαι τη διοίκηση είναι ότι δεν υπάρχει πρόνοια. Κατεβήκατε μια φορά κάτω στο Υπουργείο Εσωτερικών να ζητήσετε την ίδρυση ενός ΚΕΠ που να εξυπηρετεί αυτά τα χωριά. Τον Αμυγδαλαιώνα, το Πολύστηλο, το Δάτο, το Σταυρό του Αμυγδαλαιώνα. Το κάνατε αυτό? Προφανώς δεν το κάνατε, γιατί αν αυτό είχατε κάνει, θα το ξέραμε. Λοιπόν, το μόνο που θα δω σαν ιδέα, το μόνο που δεν είδα, το ομολογώ σαν ιδέα και είμαι πρόθυμη να το δω, είναι αυτό που είπε για το ΚΕΠ από τις Κρινίδες, αν μπορεί 1 ή 2 μέρες υπάλληλος του ΚΕΠ να μετακινηθεί στον Αμυγδαλαιώνα. Αυτό είναι μια ιδέα η οποία ακούγεται καλή, δεν ξέρω όμως αν γίνεται. Κυρία Δήμαρχε, τώρα έρχομαι σε σένα, ότι δεν μπήκε στον κόπο ούτε να κάνεις αυτό που λέγαμε πριν τη συνταξιοδότηση του υπαλλήλου. Δηλαδή να μην ταλαιπωρούμε τους γέροντες του Αμυγδαλαιώνα που κυρίως είναι οι συναλλασσόμενοι, να ανεβαίνουν στον πάνω όροφο και να είναι κάτω από μια αιμονή που έχεις απέναντι στο σημερινό πρόεδρο, λες και δεν πρέπει να δεχόμαστε ανθρώπους με τη θέση που έχουν, αλλά με τα βιώματα που έχει ο καθένας. Λοιπόν, σας λέω ότι αυτοί οι άνθρωποι εδώ πέρα ήρθανε να διαμαρτυρηθούν σαν αδικημένοι. Εάν δεν έχει καμία αρμοδιότητα ο γραμματέας του Αμυγδαλαιώνα, δεν έχει καμία αρμοδιότητα κανένας άλλος γραμματέας. Άρα κύριε Καλανταρίδη, εγώ δεν δέχομαι με την ανοχή της Ληξιάρχου που έκαναν αυτή τη δουλειά και το λέτε επίσημα εδώ πέρα μέσα ότι με την ανοχή της Ληξιάρχου κάνουν κάτι το οποίο δεν ήταν και σύνομο.
Λοιπόν, αν δεν μπορούν να το κάνουν, θα βρείτε ένα τέτοιο μοντέλο διοίκησης για όλες τις κοινότητες. Θα είναι ενιαίο και θα αισθάνονται όλοι οι κάτοικοι των δημοτικών διαμερισμάτων, δεν τα λέω χωριά, θα αισθάνονται ότι έχουν την επίσημη, την εγγυημένη συμπεριφορά του εκάστοτε δήμαρχου, γιατί και αυτοί πληρώνουν δημοτικά τέλη, γιατί και αυτοί πρέπει να αισθάνονται σαν δημότες αυτής της πόλης. Ακριβώς επειδή σκέφτομαι αυτό το θεωρώ κόσμο. έτοιμο όταν χαιρέτησε τον γραμματέα να ειρωνευτεί στον πρόεδρο του τοπικού συμβουλίου. Δεν το θεωρώ που Σας παρακαλώ πολύ. Σας παρακαλώ πολύ. Σας παρακαλώ κύριε Παπά που ειρωνεύτηκα, εγώ το δείξα. Παρακαλώ. Σε παρακαλώ που με είπε. Παρακαλώ, σας παρακαλώ τώρα. Αφήστε τα θέατρα εδώ πέρα μέσα. Μαγκές Παπά. Δεν θα κάνουμε θέατρο. Σε παρακαλώ. Σας παρακαλώ. Αφήστε τώρα τα σοου εδώ μέσα, δεν θα κάνουμε τώρα. Κύριε Πρόεδρε, γιατί δεν πήρες τον μπαμπά σου να έρθει στο γραφείο μου αφού εμένα με φοβάσαι? Σας παρακαλώ. Πάρε τον μπαμπά σου και έλα. Εμένα με φοβάσαι. Θα σε δίνω. Θα έρθει ο μπαμπά σου, θα με κάνει τα... Κύριε Παπά, σας παρακαλώ πολύ. Μα έτσι πως κάνετε τώρα, δημιουργείτε αντίθετα πράγματα τώρα, δεν γίνονται αυτά. Σας παρακαλώ. Δεν μπορώ να τα πω. Προσπαθούμε τώρα, εντάξει τώρα, κάνουμε σοου εδώ τώρα, τι να κάνουμε, τώρα είναι εδώ πέρα. Λοιπόν, τι να κάνουμε, παρακαλώ. Σας παρακαλώ. Σας παρακαλώ. Είπε τη δήμαρχο, έτσι όπως την χαρακτήρισε. Εγώ σηκώνομαι και φεύγω από τη στιγμή. Παρακαλώ πολύ. Σας παρακαλώ πολύ. Εγώ κύριε Πρόεδρε, αποχωρώ γιατί είπε ο κύριος Παπάς ειρωνεύεται. Ναι, καλά. Μπαμπάς του δεν είμαι. Τώρα, Δεν έχω τόσο μεγάλο γιο. τώρα, σας παρακαλώ, κύριε Φραντσισκάκη. Σας παρακαλώ κύριε Πρόεδρε, Σας παρακαλώ. Κύριε Παπά, θερμή παράκληση. Παρακαλώ, δεν είναι εικόνα αυτή που δίνουμε τώρα. Σας παρακαλώ.